ΣΥΡΙΖΑ. Κύριε Παπαχλημίτζο, ο ελληνικός λαός, η ελληνική κοινωνία έχει δύο αιτήματα. Πρώτον, να έχει σταθερά και ασφαλή τρένα. Και το δεύτερο, να αποδοθεί η δικαιοσύνη στο μεγάλο έγκλημα των τεμπών. Όσον αφορά το πρώτο, από το 2023 έχουμε συνεχείς εξαγγελίες και για την ασφάλεια των τρένων, ασφαλώς και για την αξιολόγηση του προσωπικού. Έρχονται, ξανάρχονται με νέους υπουργούς οι ίδιες εξαγγελίες. Και αυτή τη στιγμή η κυβέρνηση μας λέει ότι ασφαλή τρένα θα έχουμε το 2026, το 2027. Όσον αφορά τις πολιτικές και ποινικές ευθύνες στο διπλό έγκλημα των τεμπών. Οι πολιτικές ευθύνες, παρότι υπάρχουν, δεν έχουν αναλυφθεί από τα κυβερνητικά στελέχη. Αναζητούμε τις ποινικές. Ο ΣΥΡΙΖΑ από την πρώτη στιγμή είπε ότι υπάρχουν ποινικές ευθύνες. Τώρα, ποια θα είναι τα αδικήματα, ποιο χαρακτηρισμό θα δώσουμε στα αδικήματα και πώς συνδέονται με το κάθε πρόσωπο, είτε είναι υπουργός, είτε υφυπουργός, είτε γενική γραμματής, όπως ήδη ασχήθηκε για τους γενικούς γραμματείς και άλλα μη πολιτικά πρόσωπα ποινική δίωξη, θα το δούμε διαβάζοντας μια ογκωδέστατη δικογραφία που υπάρχει αυτή τη στιγμή. Πέρα από τον κύριο Καραμαλή, υπάρχουν και υφυπουργοί μέσα στην δικογραφία αυτή και στις δύο, γιατί έχουν έρθει δύο δικογραφίες στη Βουλή τελευταία και τις μελετούμε. Να είστε σίγουροι ότι ο ΣΥΡΙΖΑ, παρότι δεν έχει τους 30 βουλευτές, με την νομική του ομάδα εξετάζει και τα πρόσωπα και τα αδικήματα. Άρα θα καταθέσετε άλλη πρόταση. Θα δούμε, επειδή έτσι κι αλλιώς το ΠΑΣΟΚ έχει τους 30 βουλευτές και προετοιμάζεται να καταθέσει μια πρόταση. Αν είμαστε καλυμμένοι από την πρόταση του ΠΑΣΟΚ όσον αφορά τα πρόσωπα και τα αδικήματα και το χαρακτηρισμό που δίνεται για κάθε πρόσωπο στο αδίκημα που φαίνεται ότι εμπλέκεται, μπορεί να συνταχτούμε. Σε διαφορετική περίπτωση υπάρχουν άλλες δυνάμεις όπως, υπάρχουν άλλες δυνάμεις όπως η Νέα Αριστερά που συζητάμε, δεν είναι κρυφό αυτό, συζητάμε, παρακολουθούμε και οι δύο, διαβάζουμε την δικογραφία, να δούμε πού μπορούμε να συνονοηθούμε έτσι ώστε και να υπάρχει μια διεύρυνση των προσώπων για τα οποία θα συσταθεί η Προανακριτική Επιτροπή, αλλά και τα αδικήματα που πρέπει να δούμε. Της κυρίας Κωνσταντοπούλου και του κυρίου Κασελάκη δεν την έχετε διαβάσει ακόμα. Εμείς δεν έχουμε ολοκληρώσει τη δουλειά μας αυτή στην προανακριτική που πρέπει να κάνουμε μόνο την και αριστερά. στην δικογραφία. Επειδή έχει ξεκινήσει αυτή η κουβέντα με την Νέα Αριστερά, δεν είναι κρυφό, βλέπουν και αυτή τη δικογραφία και ξέρετε ποιο είναι το θέμα. Έχουμε μια διαφορετική περίπτωση από αυτή της δικογραφίας του κυρίου Τριαντόπουλου. Η δικογραφία για Καραμαλή ήρθε χωρίς διάταξη από την εισαγγελία, που σημαίνει ότι πρέπει εμείς να αποδώσουμε αδικήματα, να δούμε τη δικογραφία και ασφαλώς να κάνουμε την πρότασή μας για τη σύσταση της Προανακριτικής Επιτροπής. Αν θέλετε, αλλά το πιο υπεύθυνο θα είναι. Κύριε Λοβέρντο, επιτρέψτε μου και ολοκληρώνω. Δεν μπορεί εκ των προτέρων, χωρίς να έχετε καν διαβάσει τη δικογραφία, λέτε θα κάνουμε παραπομπή σε προανακριτική με κακουργήματα. Ποινικές ευθύνες έχουμε πει ότι υπάρχουν, διότι το είπαμε από την πρώτη στιγμή, η έλλειψη μέτρων ασφαλείας μας οδηγούν σε ποινικές ευθύνες. Όταν μια εβδομάδα πριν το έγκλημα, ο κύριος Καραμαλής μας έλεγε όλα είναι μια χαρά και όλα είναι εντάξει. Και η σοβαρότητα πρέπει να υπάρχει από την κοινοβουλευτική πλειοψηφία. Και θα σας πω, κύριε Παπαχλημίτζο, γιατί αυτή τη στιγμή έχουμε μια δικογραφία, όπως είπα, χωρίς διάταξη. Η Νέα Δημοκρατία προχώρησε στην υπόθεση Τριαντόπουλου. Άρα φέρτε στοιχειοθετημένη πρόταση. Παραβιάζοντας το Σύνταγμα, τον νόμο περί ευθύνης υπουργών και τον κανονισμό της Βουλής, γιατί μας έλεγε έχω τη διάταξη. Την έχετε ψηφίσει. Έχω τη διάταξη. Εσείς ψηφίσατε ότι ο κύριος Τριαντόπουλος πρέπει να ελεγχθεί τις ποινικές ευθύνες που εμείς είπαμε. Μας έλεγε η Νέα Δημοκρατία ότι παρακάμπτω την προανακριτική, διότι έχω μια διάταξη και μπορώ να κάνω ένα αιτιολογημένο πόρισμα. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει διάταξη. Πρέπει η Προανακριτική Επιτροπή που θα συσταθεί να κάνει τη δουλειά της, να μπει σε βάθος, να εξετάσει μάρτυρες και μετά να πάει στο Δικαστικό Συμβούλιο. Να τους κάτι ακόμα πέρα τώρα από αυτό που το δούμε σκελώς όταν έρθει και η πρόταση του ΠΑΣΟΚ, από ό,τι καταλαβαίνουμε, εκεί θα ξεκινήσει οι αντιδράσεις. Γιατί τσακώνεστε πάλι στο ΣΥΡΙΖΑ μεταξύ σας? Δεν το έχω καταλάβει. Κάθε δεύτερη εβδομάδα τσακώνεστε. Συγγνώμη το λέω έτσι, αλλά είναι η πραγματικότητα όπως αποτυπώνεται. Χθες τσακώθηκε τώρα ο κ. Πολάκης με τον κύριο Φάμελο.
άλλο. Τι γίνεται το 21, τι γίνεται το 22. Έγινε μια διαδικασία, ακούγονται όλες οι απόψεις. Όταν ακούγονται μέσα στα όργανα, μας λέτε μαλώσανε. Όταν τα λένε κάποιοι συνάδελφοι έξω, λένε γιατί δεν τα λέμε στα όργανα. Έγινε ένας διάλογος, μια συζήτηση. Υπάρχουν πολλά ζητήματα στον ΣΥΡΙΖΑ. Ασφαλώς θέλουμε να πάμε στο συνέδριό μας με τις προτάσεις που έχουμε παρουσιάσει και καλούμε και τις άλλες προοδευτικές δυνάμεις να συζητήσουμε πάνω σε αυτές. Κόπλος όμως, βουλευτής του κόμματος, λέει πολιτικό σχέδιο για την επόμενη μέρα. Και να βγει μπροστά. Είναι μια προσωπική άποψη του κυρίου Μεϊκόπουλου, αλλά ο κύριος Τσίπρας έτσι κι αλλιώς είναι βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ. Είναι ένας άνθρωπος που είναι δίπλα μας, μας στηρίζει, έχει ένα πολιτικό κεφάλαιο και ασφαλώς είναι χρήσιμος και για τον ΣΥΡΙΖΑ αλλά και για τη χώρα.